Βρισκόμαστε εδώ στο χώρο Πρασίνου που υπάρχει ακριβώς απέναντι από το ορφανοτροφείο της Ρόδου. Βλέπουμε ένα χώρο σε εγκατάλειψη. Ο χώρος αυτός είναι γεμάτος σκουπίδια. Είναι ένας χώρος που θα μπορούσε να είναι ένα πολύ ωραίο πάρκο. Είναι μέσα στο κέντρο της πόλης. Εδώ θα μπορούσαν να υπάρχουν παγκάκια, θα μπορούσαν να υπάρχουν διάδρομοι. Θα μπορούσε αυτός ο χώρος να έχει δοθεί στους ροδίτες για να μπορούν να πηγαίνουν βόλτα το σκύλο τους, να πηγαίνουν τα παιδάκια τους, να υπάρχουν παιδικές χαρές. Βρισκόμαστε εδώ στην Βασιλική Έπαυλη ή αλλιώς Ροδιακή Έπαυλη, στην οποία παλιά είχε φιλοξενηθεί και η Δημοτική Βιβλιοθήκη. Αυτό το κτίριο είναι αυτή τη στιγμή σε μία κατάσταση εγκατάλειψης. Είχε δοθεί σε έναν εργολάβο για να ανακαινιστεί. Η καταληκτική ημερομηνία παράδοσης ήταν τον Οκτώβριο του 2023 και όπως βλέπουμε αυτή τη στιγμή είμαστε ένα μήνα πριν και είναι πολύ μακριά από την παράδοση αυτό το κτίριο και δεν γίνονται καθόλου εργασίες, έχουν σταματήσει. Η κήπη αυτού του κτηρίου είναι πολύ μεγάλη, είναι φανταστική. Θα μπορούσε εδώ να είναι ένα πάρκο το οποίο θα επισκέπτονται οι ροδίτες, θα μπορούσε να υπάρχουν και πάλι παιδικές χαρές, χώροι αναψυχής, θα μπορούσε να το εκμεταλλευτεί ο Δήμος αυτό το κτίριο σε πάρα πολλά επίπεδα και να γίνει ένα κτίριο συγκέντρωσης του κόσμου της Ρόδου. Αυτή τη στιγμή, όπως βλέπουμε, αυτός ο χώρος βρίσκεται σε εγκατάλειψη. Πολλά σκουπίδια, γκράφιτι, χαλασμένα παγκάκια, διαλυμένα όλα. Βρισκόμαστε στο πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής, το οποίο είναι πόλος έλξης για γονείς και παιδάκια. Εδώ πέρα βλέπουμε πάλι μια κατάσταση στην οποία υπάρχουν εγκαταλειμμένα κτίρια με γκράφιτι, βλέπουμε σκουπίδια αρκετά. Οι κάδοι ξεχυλισμένοι, τα σκουπίδια είναι κάτω, δεν μαζεύονται. Είναι μια κατάσταση στην οποία θα μπορούσε να γίνει μια βελτίωση πολύ σημαντική. Πιστεύω ότι χρειάζεται καθάρισμα το πάρκο. Τα σκουπίδια είναι γεμάτα. Μπορεί να αξιοποιηθεί πολύ ωραία. Να έρχονται παιδιά να παίζουν, να το αξιοποιήσει ο Δήμος. Μετά κάποιος να καθαρίζει, να έρχεται να σκουπίζει. Τα σκουπίδια είναι γεμάτα. Μπύρες, γυαλιά, σακούλες. Από τα δέντρα, ναι, πολλά, πάρα πολλά. Αυτό. Εδώ είμαστε στο αμφιθέατρο του πάρκου κυκλοφοριακής αγωγής. Βλέπουμε ότι η κατάσταση με τα σκουπίδια είναι απαράδεκτη. Εδώ ξεχυλίζουν τα σκουπίδια, σπασμένα μπουκάλια. Είναι μια κατάσταση λυπηρή. Βρισκόμαστε εδώ στην πλατεία της Μητρόπολης, η οποία παλιά, όσοι τη θυμόμαστε, ήταν ένα πάρκο, ήταν ένας χώρος όπου τα παιδιά από τα σχολεία μαζευόντουσαν, παίζανε, κάνανε τη γυμναστική τους. Αυτή τη στιγμή αυτό το πάρκο, αυτή η πλατεία της Μητρόπολης έχει γίνει πάρκινγκ. Είναι ένα από τα σημαντικά προβλήματα της πόλης μας ότι πολλοί χώροι κοινόχρηστοι, οι οποίοι ήταν πάρκα, γίνανε πάρκινγκ. Αυτό πρέπει να το αλλάξουμε. Σαφώς και υπάρχει πρόβλημα πάρκινγκ και θα πρέπει να δημιουργηθούν περιμετρικά ενδεχομένως της πλατείας ή εκτός των χώρων αυτών θέσεις παρκαρίσματος, όμως δεν μπορούμε να μετατρέπουμε ολόκληρους χώρους συγκέντρωσης πολιτών και αναψυχής, να τους μετατρέπουμε σε πάρκινγκ. Είμαστε εδώ στην πλατεία Γοργοποτάμου, η οποία είναι πάνω στην Άννης Μαρίας. Εδώ, αυτός ο χώρος ήταν ένα ωραίο πάρκο. Είχε κούνιες, είχε ραμπάλα, είχε παιδική χαρά ουσιαστικά. Όμως, όπως βλέπετε, και αυτός ο χώρος έχει καταλήξει να είναι ένα πάρκινγκ. Βλέπουμε αυτοκίνητα τα οποία είναι εδώ παρκαρισμένα πολλά χρόνια, φαίνονται και βλέπουμε ότι αυτός ο χώρος έχει καταρρεύσει, όπως και πολλοί κοινόχρηστοι χώροι εδώ στη Ρόδο.